Γιαγιά! Τις αγαπάω πολύ. Πού είναι η Σόφη? Σήμερα αποφασίσαμε με τη Θεοπούλα να μάθουμε γαλλικά. Ο θάνατος, αγόρι μου, είναι αλλουνού αρμοδιότητα. Μη σε απασχολεί, ξέρει αυτός τι κάνει. Εμείς είμαστε αρμόδιοι για τη ζωή μας. Να φροντίσουμε να την κάνουμε όσο πιο όμορφη γίνεται. Αυτό πίστευε η Ειρήνη Κουμαριανού, η γλυκιά γιαγιά Σοφία του Παραπέντε, η εξαιρετική ηθοποιός πολλών τηλεοπτικών σειρών και θεατρικών παραστάσεων. Ήταν το άλλο μισό μου. Σε μια μεγάλη επιτυχία χάσαμε μια μεγάλη καλλιτέχνηδα και ένα πολύ σημαντικό άνθρωπο. Η Ειρήνη ήταν αυτό που λέμε ο τέλειος άνθρωπος. Και όλο με το γέλιο, δεν μπορώ να πιστέψω ότι μπορούσε να φύγει αυτή η γυναίκα. Όλα τα θυμάμαι, το γέλιο της, τα μάτια της, την ευγένειά της, την αξιοπρέπειά της. Και στο τελευταίο αντίο ήταν όλοι εκεί. Ο επί 60 χρόνια συντροφός της, τα παιδιά της και τα τηλεοπτικά της παιδιά. Όλοι πιασμένοι χέρι-χέρι να μοιράζονται τον ίδιο πόνο. Ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος, πάντα χαμογελαστή, φοβερή επαγγελματίας, μεγάλη καλοσύνη της και αυτό που θυμάμαι από εκείνη ήταν η αγάπη που είχε για την οικογένειά της και για τον σύντροφό της. Να είμαστε καλά, να τη θυμόμαστε, ήταν ευτυχία που ήρθε στη ζωή μας και τη γνωρίσαμε. Πότε θα φέρεις και μια κοπέλα εδώ στο σπίτι? Τώρα αρχίζει η εξεταστική σου, δεν θα έχεις χρόνο. Αλήθεια, πότε αρχίζει? Χρωστάς πολλά? Τι έπαθες, γιατί δεν απαντάς? Σε ποιο απ' όλα? Η Έφη Παπαθεοδόρου, η Θεοπούλα του Παραπέντε, δεν πίστευε, όπως λέει, ότι το τηλεοπτικό της μισό, η Ειρήνη Κουμαριανού, θα έφευγε από τη ζωή. Την αγαπήσαμε όλοι τόσο πολύ, τόσο γλυκός, τόσο θετικός άνθρωπος, τόσο αισιόδοξος. Αυτό που θυμούνται όλοι, έναν άνθρωπο τρυφερό. Πώς ήμουν, α? Δεν σας άρεσα, ε? Τι να σου πω, βρε αγόρι μου, εγώ το πλέξιμο, όπως και να είναι, το βρίσκω λίγο βαρετό. Γιατί δεν μπλέκεις γυμνός? Έφυγε ένας υπέροχος άνθρωπος, μια υπέροχη συνάδελφος και αυτές τις στιγμές επιβάλλουν σιωπή. Συντετριμμένος ο Γιώργος Καπουτζίδης, ο τηλεοπτικός της, εγγονός κρατώντας σφιχτά το χέρι του συζύγου της Ειρήνης Κουμαριανού, συνόδευσε την καλή του φίλη στην τελευταία της κατοικία. Θα βγεις όμως? Όχι, δεν θα βγω. Ορίστε, ευχαριστήθηκες? Θα κάτσω εδώ να σου κάνω και παρέα να μη λες. Σήμερα να το βράσω. Θα βγούμε με τη Θεοπούλα. Θα πάμε στην παρουσίαση του νέου δίσκου της Πέγκη Ζήνα. Η ηθοποιός νοσηλευόταν τον τελευταίο καιρό στο νοσοκομείο. Η καρδιά της δεν άντεξε και την Παρασκευή άφησε την τελευταία της πνοή.